Έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε το Σάββατο 23 Μαρτίου στις 8.30 ώρα το βράδυ στο Μέγαρο Χορού Καλαμάτας μια σημαντική εκδήλωση. Είναι συγκεκριμένα μια εκδήλωση για το Δημοτικό Τραγούδι και ακόμα πιο συγκεκριμένα το Δημοτικό Τραγούδι που περιέγραψε τους αγώνες των Ελλήνων κατά την περίοδο και την προεπαναστατική αλλά και την επανάσταση του 1821. Είναι σημαντικό το ότι ο Χρήστος Τσιαμούλης, ο Μπάμπης Οτσέρτος και η Κατερίνα Παπαδοπούλου, τρεις από τους σημαντικότερους, αν όχι οι σημαντικότεροι εκφραστές της δημοτικής παράδοσης στη χώρα μας, θα συμμετέχουν μαζί και με μια μεγάλη ομάδα μουσικών, πραγματικά πολύ σημαντικών μουσικών στον χώρο της παραδοσιακής μουσικής. Και θα υπάρχει και παρουσία της χοροδίας του Λυκείου των Ελληνίδων σε κάποια από τα τραγούδια που θα παρουσιαστούν. Εδώ ήθελα να τονίσω ότι είναι μια ευκαιρία κιόλας με αυτή τη συναυλία να δούμε και με λίγο διαφορετικό μάτι τη δημοτική μας παράδοση και συγκεκριμένα το Δημοτικό Τραγούδι, καθώς πολύ συχνά συγχαίρεται στο μυαλό μας και παραλληλίζεται με καθεστώτα ολοκληρωτικά το να αγαπάει κανείς την παράδοσή του, αλλά εδώ πρέπει να ξεχωρίσουμε ότι η παράδοση δεν έχει χρώμα. Η παράδοση είναι στην ουσία το αίμα του λαού, τα όνειρα του λαού και ο τρόπος με τον οποίο ο λαός έζησε συγκεκριμένα γεγονότα που σημάδεψαν τη ζωή του τόπου τους ή τη ζωή της Ελλάδας γενικότερα. Είναι λοιπόν μια ευκαιρία να δούμε με ένα διαφορετικό μάτι το Δημοτικό Τραγούδι και συγκεκριμένα το Δημοτικό Τραγούδι του αγώνα του 21. Προσκαλώ λοιπόν τους συμπολίτες μας να έρθουν σε αυτή τη σημαντική συναυλία, γιατί όσο και να ξέρει κανείς την ιστορία, ο τρόπος που την περιγράφει πάντα ο λαϊκός δημιουργός είναι πολύ πιο διαφορετικός, πολύ πιο αισθαντικός, πολύ πιο ουσιαστικός από οποιαδήποτε ιστορία έχει διαβάσει κανείς.